Η μαμά μου χαμογέλασε και είπε: «Τα παιδιά σου δεν θα είναι ποτέ τόσο επιτυχημένα όσο τα δικά της». Σηκώθηκα, την κοίταξα στα μάτια και είπα: «Τότε πες της να πληρώσει για όλα όσα τελείωσα, στέλνοντας χρήματα». Η μαμά μου άφησε μια κραυγή λαχανιασμένο. «Ποια λεφτά? Δεν μας έχεις δώσει ποτέ τίποτα». Και τότε όλα άλλαξαν. Η μαμά μου χαμογέλασε και είπε: «Τότε πες της να πληρώσει για όλα. Τελείωσα να στέλνω χρήματα». Η μαμά μου άφησε μια κραυγή λαχανιασμένο. «Τι λεφτά? Δεν μας έχεις δώσει ποτέ τίποτα». Και τότε όλα άλλαξαν. Το όνομά μου είναι Ανίτα. Είμαι 36 ετών. Η μεγαλύτερη κόρη, η οργανωμένη που θυμάται τα γενέθλια όλων, κρατά ζωντανή την οικογενειακή ομαδική συζήτηση και εμφανίζεται με επιπλέον πτυσσόμενες καρέκλες. Εργάζομαι πλήρους απασχόλησης ως συντονίστρια έργων παντρεμένη με τον Ντάνιελ. Και έχουμε 2 παιδιά, τη Λίλη και τον Νόα. Νοικιάζουμε μια μικρή μεζονέτα, από αυτές όπου το πλυντήριο ρούχων βουίζει σαν να προσπαθεί να ξεφύγει και οι γείτονες μαλώνουν για το πάρκινγκ κάθε Κυριακή. Εκείνη την Κυριακή ήμασταν στο σπίτι της μαμάς μου για μεσημεριανό. Κοτόπουλο με ρύζι, μια αγχωτική σαλάτα που κανείς δεν άγγιξε. Ο αδερφός μου Μάρκο άργησε όπως συνήθως. Η θεία Ρίτα ήταν εκεί και μιλούσε για τα βραβεία της Έλενας για την καλοκαιρινή πρακτική άσκηση των παιδιών, μια υποτροφία. Το τραπέζι σιώπησε όπως πάντα όταν αρχίζουν οι συγκρίσεις. Η μαμά μου χαμογέλασε με έναν σφιγμένο, περήφανο τρόπο που κατά κάποιο τρόπο δεν αφορούσε εμένα. «Τα παιδιά σου δεν θα είναι ποτέ τόσο επιτυχημένα όσο τα δικά της», είπε η μαμά μου απαλά αλλά καθαρά. Το δωμάτιο χτυπούσε δυνατά. Άκουσα τον δικό μου χτύπο της καρδιάς. Ο Ντάνιελ με κοίταξε. Το πυρούνι της Λίλη τσούγκρισε στο πιάτο της. Κατάπια. Ένιωσα αυτή την παλιά ζέστη να ανεβαίνει, αυτή που έχω μάθει να καταπίνω. Όχι αυτή τη φορά. Πρέπει να σου πω γιατί αυτές οι λέξεις με χτυπούσαν σαν χαστούκι. Μεγαλώνοντας, ήμουν αυτός που έφτιαχνε. Αν κάτι έσπαγε, το κολλούσα με ταινία. Αν χρειαζόταν να συμπληρωθεί μια φόρμα, τη γέμιζα. Όταν έφυγε ο μπαμπάς μας, ήμουν 12 χρονών και έμαθα πώς να μεταφράζω λογαριασμούς που δεν καταλάβαινα. Η μαμά μου έκλαιγε και εγώ χτένιζα τα μαλλιά της και της έλεγα ότι θα ήταν εντάξει. Της το έλεγα αυτό για 24 χρόνια. Της το έλεγα και με τα χρήματα. Ξεκίνησε με λίγα χρήματα μετά το κολέγιο. Μπορείς να βοηθήσεις με το λογαριασμό της βενζίνης. Είναι απλώς θέμα χρόνου. Σίγουρα, μαμά. $30. Μετά ήταν μια πληρωμή μέσω τηλεφώνου. Μετά μόνο αυτή τη φορά για την ασφάλεια του αυτοκινήτου επειδή ο Μάρκο χρειαζόταν το αυτοκίνητο για να ψάξει για δουλειά. Η φωνή της μαμάς μου είχε πάντα αυτό το τρέμουλο, ένα μείγμα ενοχής και προσδοκίας. «Εσύ είσαι η υπεύθυνη, Μίχα. Καταλαβαίνεις». Ο Ντάνιελ είπε: «Πρέπει να θέσουμε ένα όριο». Και εγώ είπα: «Θα το κάνουμε μετά από αυτόν τον μήνα». Μετά από αυτό, μετά τα Χριστούγεννα, μετά την περίοδο των φόρων. Μικρές διαρροές έγιναν ρήγμα σωλήνα. Είπα στον εαυτό μου ότι ήταν η οικογένεια και η οικογενειακή βοήθεια. Τα χρήματα λιγόστεψαν στο σπίτι. Η Λίλη ήθελε να δοκιμάσει ποδόσφαιρο. Κανείς δεν χρειαζόταν καινούρια αθλητικά παπούτσια. Κρατούσα ένα υπολογιστικό φύλλο στο τηλέφωνο μου που έμοιαζε με μυστική ζωή. Μεταφορές από Ριζέλ στη μαμά μου επειδή η εφαρμογή της τράπεζας είναι περίεργη. Μετρητά στο Μάρκο επειδή η κάρτα της μαμάς είναι στο πιστωτικό ίδρυμα και είναι κλειστά σήμερα. Δωροκάρτες από σούπερ μάρκετ γλίστρησαν στην τσάντα της μαμάς μου για παν ενδεχόμενο. Μερικές φορές ρωτούσα: «Μαμά, είσαι εντάξει να καλύψουμε τον επόμενο μήνα?» Αναστενάζει. «Κάνω μικρομετώνω τι καλύτερο μπορώ, Ανίτα». Άλλες φορές, έλεγε, η Έλενα φέρεται στη μητέρα της σαν βασίλισσα. Μόλις της αγόρασε έναν καινούριο φούρνο μικροκυμάτων. Δάγκωνα τη γλώσσα μου και πρόσθετα άλλη μια γραμμή στο υπολογιστικό φύλλο. Σταμάτησα να κουρεύομαι. Ο Ντάνιελ και εγώ ακυρώσαμε τις βραδιές πίτσας της Παρασκευής. Είπαμε στα παιδιά ότι κάναμε οικονομίες για ένα ταξίδι. Το ταξίδι δεν έγινε ποτέ. Δοκιμάσαμε μια νέα προσέγγιση. «Μαμά, μπορούμε να βοηθήσουμε με τον προϋπολογισμό?» Είπα. «Μπορώ να καθίσω μαζί σου». Με έκανε νόημα να μην πάω. Δεν είμαι παιδί. Την επόμενη εβδομάδα έστειλε μήνυμα για ένα οδοντιατρικό επίγον περιστατικό, οπότε στείλαμε $300. Αργότερα, είδα μια φωτογραφία του Μάρκο με ένα νέο τατουάζ. Ρώτησα: «Πήγαν τα λεφτά μου στο δόντι σου?» Είπε: «Φέρεσαι ασεβώς. Δεν μιλάμε έτσι». Το χειρότερο ήταν η αορατότητα. Σε οικογενειακές εκδηλώσεις, η μαμά μου έλεγε: «Τα κάνω όλα μόνη μου μπροστά μου».
Η θεία Ρίτα έγνεφε καταφατικά και κοίταζε την Έλενα, σαν να μοιράζονταν ένα μυστικό. Ο Μάρκο με κοίταζε γυρνώντας τα μάτια του και έλεγε: «Βοηθάς μόνο με μικρά πράγματα». Κάθε φορά που το κατάπινα, κολούσε στο στήθος μου σαν χάπι που δεν κατέβαινε. Ο Ντάνιελ ρωτούσε συνέχεια: «Ποιο είναι το σχέδιο?» Είπα: «Είναι προσωρινό. Μόλις ο Μάρκο βρει σταθερή δουλειά, μόλις η μαμά πάρει την επιστροφή φόρου της». Κατά κάποιον τρόπο, ήταν σχεδόν πάντα τακτοποιημένο, σχεδόν σταθερό, σχεδόν ολοκληρωμένο. Τότε η θεία Ρίτα άρχισε να συγκρίνει ανοιχτά. «Τα αγόρια της Έλενας μόλις έκαναν πρακτική άσκηση στην τράπεζα», είπε μια μέρα. «Πρόκειται για πρότυπα στο σπίτι». Η μαμά μου με κοίταξε τότε. «Ακριβώς», είπε. «Αν είχες υψηλότερα πρότυπα, τα παιδιά σου θα ήταν σαν αυτά». Ένιωσα το στομάχι μου να σφίγγεται. Η Λίλη ήταν σε κοντινή απόσταση, σκουπίζοντας τα χέρια της σε μια χαρτοπετσέτα. Ήθελα να την προστατεύσω από αυτή την πρόταση, σαν να ήταν μια αναμένη σόμπα. Είπα στον εαυτό μου να το αφήσω να περάσει. «Φάε το ρύζι. Χαμογέλα. Γίνε ο ειρηνοποιός». Αλλά αυτή η πρόταση στο κυριακάτικο μεσημεριανό γεύμα έσπασε κάτι που είχα μπαλώσει για χρόνια. Οι λέξεις κρέμονταν βαριές εκεί. «Τα παιδιά σου δεν θα είναι ποτέ τόσο επιτυχημένα όσο τα δικά της». Κοίταξα τη Λίλη. Ήταν ήσυχη, ζωγραφίζοντας με τη συμπίκνωση στο ποτήρι της. Σηκώθηκα χωρίς να σκεφτώ. Η καρέκλα μου γρατζουνήθηκε δυνατά. Το γόνατο του Ντάνιελ χτύπησε το τραπέζι. «Τότε πες της να πληρώσει για τα πάντα», είπα. Η φωνή μου δεν ήταν ψίθυρος. Τελείωσα να στέλνω χρήματα. Το πυρούνι σταμάτησε. Τα φρύδια της θείας Ρίτα ανασηκώθηκαν. Ο Μάρκο μπήκε επιτέλους μέσα και είπε: «Τι έχασα?» Η μαμά μου ανοιγόκλεισε τα μάτια της σαν να είχα μιλήσει σε άλλη γλώσσα. «Ποια λεφτά?» είπε, σχεδόν γελώντας. «Δεν μας έχεις δώσει ποτέ τίποτα». Ο Ντάνιελ εξέπνευσε βαθιά. Ένιωσα τα χέρια μου να τρέμουν. «Μαμά», είπα αργά, «μην το κάνεις αυτό. Σε παρακαλώ, μην το κάνεις». Σταύρωσε τα χέρια της. «Ανίτα, είσαι δραματική μπροστά σε καλεσμένους». Έβγαλα το τηλέφωνο μου. Τα χέρια μου ήταν αδέξια, αλλά άνοιξα το υπολογιστικό φύλλο. Γύρισα την οθόνη και την έσυρα πάνω στο τραπέζι προς το μέρος της. Πέρυσι, $5,820. Βενζίνη, τηλέφωνο, το αυτοκίνητό σου, ασφάλεια, κάρτες σούπερ μάρκετ, το δόντι. Χρειάζεσαι να κάνω κύληση. Η θεία Ρίτα μετακινήθηκε. «Μπορούμε να μιλήσουμε αργότερα», είπε, με τα μάτια της στο πιάτο της. «Όχι», είπα, εκπλήσοντας τον εαυτό μου. «Μιλάμε τώρα επειδή η κόρη μου μόλις άκουσε τη γιαγιά της να λέει ότι δεν θα πετύχει ποτέ». Το στόμα της μαμάς μου σφίχτηκε. «Δεν είναι ότι μου αγόρασε σπίτι. Είναι απλώς βοήθεια. Λίγη βοήθεια. Λίγη βοήθεια», είπε ο Ντάνιελ, ήρεμος, σταθερός. «Έχουμε υπόλοιπο πιστωτικής κάρτας εξαιτίας αυτής της μικρής βοήθειας». Η Ανίτα ακύρωσε τις δραστηριότητες των παιδιών για να κάνει χώρο για αυτή τη μικρή βοήθεια. Ο Μάρκο γέλασε κοφτά. «Λοιπόν, θέλεις ένα μετάλλιο?» Τον κοίταξα επίμονα. «Θέλω αναγνώριση. Θέλω ειλικρίνεια». Σήκωσε τους ώμους του. Η μαμά χρειαζόταν πράγματα. Αυτό είναι η οικογένεια. Τότε η οικογένεια δεν λέει ψέματα για «ποιος βοηθάει», είπα. Ξαφνιάστηκα ξανά. Η φωνή μου δεν έτρεμε αυτή τη φορά. Κοίταξα τη Λίλη και τον Νόε. Πάρτε τα πιάτα σας στο σαλόνι», είπα απαλά. «Δείτε μία παράσταση». Έφυγα με τα μάτια ορθάνυχτα. Η θεία Ρίτα στάθηκε σαν να επρόκειτο να φύγει. «Δεν ήθελα να δημιουργήσω προβλήματα», είπε. «Δεν το θέλαμε», είπα. «Έχουμε προβλήματα χρόνια. Απλώς βάλαμε ένα ωραίο τραπεζομάντιλο από πάνω τους». Η μαμά μου έσκυψε μπροστά. «Δεν επιτρέπεται να το κάνεις αυτό στο σπίτι μου». «Δεν φωνάζω», είπα. «Λέω γεγονότα. Στέλνω χρήματα χρόνια. Όταν μου είπες να μην το πω στον Ντάνιελ, του το είπα. Όταν ορκίστηκες ότι ήταν για το δόντι σου και πήγες στον Μάρκο, τα άφησα. Όταν είπες ότι η Έλενα φέρεται στη μητέρα της σαν βασίλισσα, έγνεψα καταφατικά και έστειλα $100 επιπλέον για ψώνια. Και σήμερα είπες ότι τα παιδιά μου δεν θα πετύχουν ποτέ. Επειδή δεν τα πιέζεις, φώναξε απότομα. Τα αγαπάς. Τα προστατεύω», είπα, από τέτοια σχόλια. Από το να σκέφτεται η αγάπη ισούται με πληρωμή, χλέβασε. «Δεν σου ζητήσαμε τίποτα. Μαμά», πήγα σε μια μεταφορά ζελ.
12 Ιανουαρίου, $200. Έγραψες, σε παρακαλώ μην το πεις στον Ντάνιελ. 2 Φεβρουαρίου, $150 για τα ρούχα της συνέντευξης του Μάρκο. 10 Απριλίου, $300 για τον οδοντίατρο. 18 Ιουνίου, $500 για τη λήξη της ασφάλειας αυτοκινήτου. Ρώτησες, έστειλα κάθε φορά. Κούνησε το κεφάλι της με τα μάτια της λαμπερά. Με κάνεις να φαίνομαι αχάριστη. Όχι, είπα πιο απαλά. Κάνεις τον εαυτό σου να φαίνεσαι αχάριστη. Απλώς σταμάτησα να προσποιούμε. Ο Μάρκο άπλωσε τα χέρια του. Εντάξει, μια χαρά. Βοήθησε. Και τι, αυτό κάνουν οι κόρες. Η Έλενα πληρώνει για τα ταξίδια της μαμάς της. Κοίταξα επίμονα τη θεία Ρίτα. Έμεινε ακίνητη. Η Έλενα με βοηθάει, είπε σιγανά. Αλλά της λέω ευχαριστώ συνέχεια. Σιωπή. Ακόμα και το βουητό του ψυγείου ακουγόταν δυνατά. Ο χτύπος της καρδιάς μου επιβραδύνθηκε. Ένιωθα καθαρή σαν ένα παράθυρο που επιτέλους καθάρισε. Να τι αλλάζει. Δεν στέλνω πια χρήματα. Όχι σε εσένα. Όχι μέσω του Μάρκο. Όχι μόνο αυτή τη φορά. Αν θέλεις να με συγκρίνεις με την Έλενα, τότε πες της να πληρώσει για τα πάντα γιατί τελείωσα εγώ. Το πρόσωπο της μαμάς μου ζάρωσε από θυμό. Εγκαταλείπεις την οικογένειά σου. Εγώ όχι, είπα. Δίνω προτεραιότητα στη δική μου οικογένεια. Αυτή που έφτιαξα εγώ. Η Λίλη και ο Νόα δεν θα τιμωρηθούν επειδή δεν μπορώ να σου πω όχι. Αν συνεχίσεις να λες ότι δεν σου έχω δώσει ποτέ τίποτα, θα στείλω το υπολογιστικό φύλλο στην οικογενειακή συνομιλία και δεν θα νιώσω άσχημα γι' αυτό. Το χέρι του Ντάνιελ βρήκε τον αγκώνα μου. Ας φύγε, είπε. Κοίταξα τη μαμά μου. Σε αγαπώ, αλλά αυτή είναι η ατάκα μου. Μάζεψα τα παιδιά. Η Λίλη ψιθύρισε. Είσαι καλά, μαμά? Είμαι καλά. Είμαστε καλά. Αφήσαμε το κοτόπουλο και το ρύζι στο τραπέζι και βγήκαμε έξω στη ζεστή, φωτεινή μέρα. Το επόμενο πρωί, το τηλέφωνο μου άναψε σαν κουλοχέρις. Χαμένες κλήσεις από τη μαμά μου. Μάρκο, μας ντρόπιασες. Θεία Ρίτα, συγγνώμη. Δεν έπρεπε να πω τίποτα. Τα μηνύματα της μαμάς μου ήταν μεγάλα, γρήγορα, γεμάτα πληγωμένες λέξεις. Δεν καταλαβαίνω γιατί με μισείς. Τότε δεν θα χρειαζόμασταν βοήθεια αν μας επισκεπτώσουν περισσότερες φορές. Τότε υποθέτω ότι η Έλενα είναι η πραγματική σου μητέρα τώρα. Πληκτρολόγησα και έσβησα 3 φορές. Ο Ντάνιελ είπε, να είσαι σαφής. Ένα μήνυμα, όχι δοκίμια. Έτσι, έστειλα σε μια μαμά, σε αγαπώ. Δεν θα στέλνω πια χρήματα. Είμαστε διαθέσιμοι για επισκέψεις, δείπνο και βοήθεια που δεν περιλαμβάνει οικονομικά. Αν συγκρίνετε τα παιδιά μου με οποιονδήποτε, εγκαταλείπουμε τη συζήτηση. Αν πείτε ότι δεν βοήθησα ποτέ, θα το διορθώσω με γεγονότα. Τα όρια δεν είναι τιμωρία. Είναι απαραίτητη. Το διάβασε και δεν απάντησε. Εκείνη την εβδομάδα, έγραψα στη Λίλη για ποδόσφαιρο. Αγοράσαμε στο Νόα τα αθλητικά παπούτσια με την μπλε ρίγα που ήθελε. Ο Ντάνιελ και εγώ καθίσαμε στο τραπέζι της κουζίνας και κάναμε μαθηματικά. Χωρίς τις μεταφορές, ο προϋπολογισμός μας ανέπνεε. Η πληρωμή με πιστωτική κάρτα φαινόταν επιτέλους μικρότερη από ένα βουνό. Επιστρέψαμε στις βραδιές πίτσας των Παρασκευών. Είδαμε μια ταινία στο ακατάστατο σαλόνι μας και ένιωσα σαν ένα μικρό θαύμα. Την Πέμπτη, τηλεφώνησε η μαμά μου. «Μας απειλούν να σβήσουμε τα φώτα», είπε. Η φωνή της ήταν χαμηλή. «Λυπάμαι», είπα. «Έχετε τηλεφωνήσει στην εταιρεία για κάποιο πρόγραμμα πληρωμών. Έχουν προγράμματα για οικονομικές δυσκολίες. Μπορώ να βρω τον αριθμό μαζί σας». Σιωπή, μετά ένας αναστεναγμός. «Δεν θέλω να το κάνω αυτό. Το ξέρω», είπα, «αλλά δεν μπορώ να στείλω χρήματα». Έκλεισε το τηλέφωνο. Ένιωσα μια γνώριμη ενοχή να πιέζεται προς τα κάτω και μετά να υποχωρεί. Ήμουν λυπημένη, αλλά δεν πνιγόμουν. Ο Μάρκο έστειλε μήνυμα. «Κρύβεις», απάντησα. «Δεν κρυώνω. Δεν είμαι. Δεν είμαι πια το ATM. Αν θέλεις να βοηθήσεις, βοήθησε». Έστειλε ένα σημάδι αντίχειρα προς τα κάτω. Emoji. Η θεία Ρίτα μου έστειλε προσωπικό μήνυμα. Για όμικρο με τόνο τι αξίζει, η Έλενα με βοηθάει, αλλά πάντα την ευχαριστώ. Δεν έπρεπε να αφήσω τη μαμά σου να σε υποτιμήσει. Λυπάμαι. Απάντησα. Ευχαριστώ. Προσπαθώ να επαναφέρω τα πράγματα. 2 εβδομάδες αργότερα, η μαμά μου τηλεφώνησε ξανά. Τηλεφώνησα στην εταιρεία, είπε ότι ήταν κομμένη. Μοιράστηκαν τον λογαριασμό. Το χειρίστηκαν. Αυτό είναι καλό, είπα.
Είμαι περήφανη για σένα. Άλλαξε θέμα. Θα έρθουν τα παιδιά την Κυριακή. Η φωνή της μαλάκωσε μισή ίντσα. Ίσως, είπα. Αν όλοι είναι ευγενικοί, ψέλισε. Εντάξει. Στην προπόνηση ποδοσφαίρου, η Λίλη έτρεχε με τον άνεμο στα μαλλιά της. Χαμογέλασε όταν σκόραρε. Ο Νόα χειροκρότησε, σαν τα χέρια του να ήταν σύμβολα. Ο Ντάνιελ έσφιξε τον ώμο μου. «Πώς νιώθεις?» ρώτησε. Πιο ελαφριά, είπα, σαν να άφησα κάτω ένα κουτί που κουβαλούσα τόσο καιρό που ξέχασα ότι ήταν βαρύ. Επιστρέψαμε για δείπνο την Κυριακή εβδομάδες αργότερα. Έφερα μια σαλάτα επίτηδες. Η μαμά είχε εμπανώντας και την ίδια νευρική σαλάτα. Υπήρχε μια αμήχανη καλοσύνη στον αέρα. Στο τραπέζι, κοίταξε τη Λίλη. «Πώς πάει το ποδόσφαιρο?» ρώτησε προσεκτικά. «Καλά», είπε η Λίλη. «Η προπονήτρια λέει ότι είμαι γρήγορη». Η μαμά μου έγνεψε καταφατικά. Δεν τη συνέκρινε με κανέναν. Καμία αναφορά στην Έλενα. Ένιωθα σαν μια μικρή βελονιά που τραβούσε τις τραχιές άκρες μεταξύ τους. Μετά το επιδόρπιο, βοήθησα με τα πιάτα. Η μαμά μου στάθηκε δίπλα μου και στέγνωνε ένα φλιτζάνι. «Δεν το κατάλαβα», είπε ήσυχα. «Δεν λέω ότι δεν βοήθησες. Απλώς δεν ήθελα να χρειαστώ βοήθεια. Το ξέρω, αλλά προσποιούμενη ότι δεν βοήθησα ποτέ να πληγώσω εμένα», είπα. «Και το κομμάτι των χρημάτων έβλαψε την οικογένειά μου», έγνεψε καταφατικά. «Δεν θα ζητήσω άλλο», είπε, κοιτάζοντας τον νεροχύτη. «Αν χρειαστεί σπόρους, θα βοηθήσω να τους βρω», είπα. «Αλλά τα χρήματα μου πηγαίνουν πρώτα στα παιδιά μου, και όχι πια να τα αφήνω κάτω». Με κοίταξε στα μάτια. «Εντάξει». Στο δρόμο για το σπίτι, η Λίλη είπε, «Η γιαγιά ήταν καλή σήμερα». Χαμογέλασα. «Ήταν. Να τι έμαθα. Η αγάπη δεν είναι σιωπηλές πληρωμές και καταπιεσμένες προσβολές. Η αγάπη χρειάζεται αλήθεια. Το όριό μου δεν είναι ένας τοίχος. Είναι μια πόρτα με κλειδαριά που ελέγχω. Αν θέλεις να μπεις, χτυπάς. Σέβεσαι το σπίτι. Και δεν απαιτείς.